όταν έγινε ο νόμος περί μεταλλίων, πολλές εταιρείες, ελληνικές και ξένες, ήρθαν στη Σέριφο προκειμένου να εκμεταλλευτούν τα σιδηρομεταλλεύματα και άλλα τυχόν μεταλλεύματα που υπήρχαν. Από όλες αυτές τις εταιρείες, η μόνη η οποία επέζησε ήταν η Σέριφος Πλιαζέζα, η οποία και αυτή ένα διάστημα δεν πήγε καθόλου καλά και υπήρχε φόβος να εγκαταλείψει τη Σέριφο, αλλά εκείνον τον καιρό προσέλαβε ένα μεταλλιολόγο Γερμανό, τον Εμίλιο Γκρόμαν, ο οποίος έδειξε σοβαρή και σημαντική δραστηριότητα, οργανωτικότητα, ήταν καλός μηχανικός, με αποτέλεσμα από μερικές χιλιάδες τόνους παραγωγής σιδηρομεταλλεύματος το χρόνο να τα ανεβάσει σε δεκάδες χιλιάδες τόνους. Το 1906 πέθανε ο Εμίλιος Γκρόμαν και ήρθε στη διεύθυνση ο γιος του, ο Γιώργος. Ο Γιώργος Γκρόμαν ήταν ένας σκληρός, στιγνός εργοδότης, ο οποίος καταπίεσε πάρα πολύ την εργατικό κόσμο που υπήρχε τότε στη Σέριφο. Και τα μερομίσθια μειώθηκαν και οι ώρες εργασίας αυξήθηκαν και οι συνθήκες εργασίας στα μεταλλεία γίνανε πάρα πολύ σκληρές. Εκείνη τη χρονιά, ο Κωνσταντίνος Πέρας, παιδί Σερφιωτών, κατέβηκε στο νησί για να οργανώσει το Σωματείο των Εργατών. Οι άνθρωποι δούλευαν χωρίς ωράριο, ασφάλιση και υγειονομική περίθαλψη. Η ίδρυση του Σωματείου και τα εργατικά αιτήματα δεν έγιναν αποδεκτά από την εταιρεία. Ξέσπασε γενική απεργία. Ο Γιώργος Γκρόμαν, επειδή είχε πολύ καλές σχέσεις με την εξουσία, την κυβερνητική εξουσία εκείνα τα χρόνια, κάλεσε αμέσως ένα άγημα χωροφυλακής προκειμένου να αντιμετωπίσει την απεργία. Στις 21 Αυγούστου, οι απεργοί συγκρούστηκαν με την αστυνομία δίπλα στη σκάλα φόρτωσης. Πρώτος νεκρός, ο μεταλλορύχος Θεμιστοκλής Κουζούπης. Συνολικά, 4 εργάτες και 4 χωροφύλακες νεκροί. Η σύγκρουση αυτή είχε αποτέλεσμα. Πολλά από τα αιτήματα των εργατών έγιναν δεκτά και το ημερομίσθιο αυξήθηκε και οι ώρες ελαττώθηκαν και οι συνθήκες εργασίας βελτιώθηκαν. Το 1933 ανέλαβε τα μεταλλεία ο γιος του Γιώργου Γκρόμαν, ο Εμίλιος. Μετά τον πόλεμο κατηγορήθηκε ότι συνεργάστηκε με τους Γερμανούς και δημεύτηκε η περιουσία τους στη Σέριφο αλλά και στην Αθήνα. Έτσι τελείωσε η δυναστεία των Γκρόμαν στη Σέριφο που κράτησε πάνω από 80 χρόνια και βεβαίως άφησε πολλά τραύματα σε αυτό το νησί.